Φίλε και φίλοι, είμαστε για ψάρεμα. Είναι πολύ ωραία. Στείνουνε τα καλάμια, τα στήσανε, ρίξανε. Για πείτε μας λίγα λόγια. Κύριοι και κύριοι, sorry λίγο. Ήρθαμε να ψαρέψουμε με ένα πάρα πολύ καλό καιρό. Μποφόρ 5, 6, 7 μποφόρ. Μας θα δοκιμάσουμε την τύχη μας. Αλλά θα πιάσουμε πολύ όμορφες γοργόνες για το φιλαράκι μου τον Τόλι. Από ό,τι βλέπεις θα βγάλουμε και καρκαρίες. Πολύ απλά τα πράγματα. Ο καιρός είναι έτοιμο για μπάνιο. Τώρα έρχεται το λαβράκι. Σε λίγο θα πιάσει κέφαλους ο κύριος Μπαρτζόκας. Και εγώ θα βγάλω τη γυναίκα μου έξω. Πολύ απλά. Και όλοι άμα χτυπήσει, μην το τραβήξει, άσε να χτυπήσει. Άσε μας ρε. Γεια σου Μινούλα. Γιατί με μουτζώτης? Πες. Γιατί με μουτζώτης? Αγόρι μου, είμαστε σε ζωντανή σύνδεση το ψαράδων Αντώνη και Τόλης. Και άμα βγάλουμε εμένα χέσαι. Η Λετωνία πήγε βόλτα και εσύ τι μου λες? Τα βάζουμε στο YouTube. Ναι. Τι θα γίνει φίρμα? Ο Βλάκος και η Βλαχαδούρα. Αλήθεια. Ναι ρε. Πώς θα κόψω εγώ τώρα την κουβέντα μου? Και άμα βγάλει Τόλη, με τον αέρα που έχουμε,